Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ κυρία Πρόεδρο, κυρία Κυπρέου, να καλησπερίσω όλους συμμετέχοντες του συνεδρίου, είτε διαζώσει είτε διαδικτυακά. Το θέμα που θα δούμε παρακάτω αφορά το σαχαρόιδ διαβήτη κάποιες βασικές έννοιες και πώς αυτό συσχετίζεται με το κομμάτι της ιατρικής εργασίας. Ο σαχαρός διαβήτης λοιπόν οφείλεται, όπως έλεγα, στη μειωμένη έκρηση της ινσουλίνης, η μειωμένη δράση αυτής ή και των δύο, και το αποτέλεσμα βεβαίως είναι η χρόνια υπεργλυκαιμία, η οποία οδηγεί σε μακροχρόνιες βλάβες και ανεπάρκεια διαφόρων οργάνων, όπως των οφθαλμών, των νεφρών, των νευρολογικών παθήσεων, των αγγείων και της καρδιάς. Επιδημιολογικά τώρα τα νούμερα είναι πολύ μεγάλα και ανησυχητικά, γιατί αυξάνονται συνεχώς. Σε παγκόσμιο επίπεδο οι νοσούντες είναι 415 εκατομμύρια και προβλέπεται ότι το 2040 θα έχουν φτάσει τα 642 εκατομμύρια. Επίσης σημαντικό είναι ότι το 12% του παγκόσμιου προϋπολογισμού που δαπανάται για την υγεία αφορά την θεραπευτική αντιμετώπιση του σαχαρόιδ διαβήτη και των επιπτώσεων που έχει. Στην Ελλάδα επίσης τα νούμερα είναι αρκετά μεγάλα. Από 2,4% του πληθυσμού που ήταν το 1974 έχει φτάσει σχεδόν στο 10% σήμερα. Ο σαχαρός διαβήτης χωρίζεται σε 4 κατηγορίες. Βεβαίως είναι ο σαχαρός διαβήτη τύπου 1 που αφορά την καταστροφή των β' κυττάρων του παγκρέατος και έχουμε παντελής έλλειψη παραγωγής ινσουλίνης. Το σαχαρόιδ διαβήτη τύπου 2, που είναι αφορά προοδευτική μείωση της έκρησης και διαταραχή της δράσης ινσουλίνης, είναι το μεγαλύτερο ποσοστό από όλους τους τύπους του διαβήτη, αφορά άνω του 90% των ασθενών. Είναι άλλοι διάφοροι τύποι που οφείλονται σε φάρμακα, χημικές ουσίες, ενδοκρινοπάθειες, λοιμώξεις και άλλα, και ο διαβήτης κύησης είναι μια κατηγορία μόνος. Πάμε να δούμε λίγο ποια είναι τα διαγνωστικά κριτήρια σύμφωνα με την Ελληνική Διαβητολογική Εταιρεία για το 2021. Να θυμίσω ότι τα κριτήρια αυτά σχετικά σε τακτά διαστήματα να προσαρμόζονται και σε παγκόσμιο επίπεδο αλλά και σε τοπικό εδώ στην Ελλάδα. Οπότε για να χαρακτηριστεί κάποιος σαχαροδιαβητικός αρκεί είτε η γλυκόζη πλάσματος σε νηστεία, δηλαδή να είναι 8 ώρες νηστικός και να είναι πρωινή μέτρηση, να είναι ίση ή άνω των 126 μιλιγκράμμα NaDL, είτε στη δοκιμασία φόρτισης με γλυκόζη 75 γραμμαρίων στις 2 ώρες μέτρηση να είναι άνω ίσο των 200 μιλιγκράμμ, είτε σε τυχαία μέτρηση σε ασθενείς με σαχαροδιαβήτη, όπου έχουν ήδη κάποια συμπτώματα υπεργλυκαιμίας και αυτά είναι η πολυουρία, η πολυδιψία, η πολυφαγία και ανεξήγητη απώλεια βάρους, είτε παρουσιάζει υπεργλυκαιμικές κρίσεις, θα πρέπει πάλι να είναι άνω των 200 μιλιγκράμμα NaDL. Επίσης, σαχαροδιαβητικός χαρακτηρίζεται οποιοδήποτε ασθενής ο οποίος η μέτρηση της γλυκοζηλιομήνης αιμοσφαιρής είναι ίσο ή άνω των 6,5 μιλιγκράμμ, της 100. Πάμε να δούμε σε ποιους οφείλουμε να κάνουμε προσυμπτωματικό έλεγχο. Αυτά είναι τα υπέρβαρα άτομα ή παχύσαρκα με άνω των 25 κιλών ανά μάζα, που έχουν τουλάχιστον έναν από τους επόμενους παράγοντες. Αυτή μπορεί να είναι είτε οικογενειακό ιστορικό σαχαρόιδ διαβήτη σε κάποιον συγγενή πρώτου βαθμού, είτε ιστορικό υπέρταση καρδιαγγειακής νόσου, είτε δυσλιπιδημίας. Οι γυναίκες οι οποίες έχουν σύνδρομο πολυκυστικών οθικών και καταστάσεις που σχετίζονται με την αντίσταση της ινσουλίνης. Επίσης, όσα άτομα έχουν ιστορικό προδιαβήτη, τα ιστορικό οι γυναίκες με σαχαρόιδ διαβήτη στην κύηση, για κάθε άτομο άνω των 45 ετών και τα άτομα που νοσούν από HIV. Στο προσυμπτωματικό έλεγχο, εφόσον οι τιμές που παίρνουν είναι φυσιολογικές, θα πρέπει να επαναλαμβάνεται ανά τριετία τουλάχιστον και σε περιπτώσεις που κάτι μας ανησυχεί, αυτό θα πρέπει να γίνεται πιο σύντομα. Πώς αντιμετωπίζεται ο σάχαρος διαβήτης? Το πρώτο στάδιο οπωσδήποτε είναι η αλλαγή του τρόπου ζωής. Είναι πολύ σημαντικό να προσαρμοστεί ο ασθενής σε μια νέα δίαιτα με χαμηλής υδατάνθρακες, να μην κάνει κατανάλωση απλών υδατάνθρακων και βεβαίως να κάνει είσοδο της άσκησης στον τρόπο ζωής του. Τα 20 λεπτά κολύμπη, περπάτημα ή ελαφρύ
τρέξιμο είναι πολύ σημαντικά ώστε να καταφέρει να μειώσει τα επίπεδα της γλυκόζης στο αίμα. Εάν αυτός ο στόχος όμως δεν επιτευχθεί, τότε το επόμενο στάδιο αναγκαστικά είναι η φαρμακευτική αγωγή, η οποία θα πρέπει να συνδράμει παράλληλα με τη σωστή δίαιτα και άσκηση. Όσον αφορά δίαιτα και άσκηση, είναι κομμάτι και του γιατρού εργαστίας να επιστήσει την προσοχή των ασθενών αυτών. Πώς αντιμετωπίζεται ο σαχαρός διαβήτης τύπου 1? Βεβαίως με εξωγενής προσθήκη ινσουλίνης, υποδοδίως. Έχουμε δύο τύπους ινσουλίνης, τη βασική ή μακράς δράσης όπως λέγεται, η οποία δρά για τις επόμενες 12-24 ώρες, και η ινσουλίνη ταχείας δράσης, η οποία δίνεται προγευματικά για να διατηρήσουμε τα επίπεδα της γλυκόζης σε χαμηλά επίπεδα. Στον σαχαρώδη διαβήτη τύπου 2 τώρα, η αντιμετώπιση με αγωγή είναι δια του στόματος είτε υποδορίως, είναι η μετφορμίνη, το γνωστό γλούκοφας, αγωνιστές των υποδοχέων GLP-1, η αναστολή των ενζήμων DPP-4 και η αναστολή του συμμεταφορέα νατρίου γλυκόζης ισομορφής 2. Εάν και αυτοί οι ασθενείς λοιπόν με αυτή την αγωγή δεν καταφέρουν να αντιμετωπιστούν σωστά, τότε θα πρέπει να περάσουν, και εφόσον η παραγωγή της ινσουλίνης και δράση της είναι πολύ χαμηλή, θα πρέπει να περάσουν σε εξωγενή εισαγωγή ινσουλίνης. Ποιες είναι οι επιπλοκές οι μακροχρόνιες του σαχαρώδη διαβήτη? Είναι η αμφιβληστροειδοπάθεια, νεφροπάθεια, νευροπάθεια, άλλες καρδιαγγειακές παθήσεις. Και εδώ λοιπόν η κρίση καταλληλότητας, όταν ειδικά έχουμε αυτές τις χρόνιες επιπλοκές, είναι σημαντικό να υπάρχει μια περισσότερη επίβλεψη από τον γιατρό εργασίας πάνω σε αυτόν τους ασθενείς, για να μπορέσει να προσαρμόσει την εργασία πάνω στις ψυχοσωματικές ανάγκες του και βεβαίως να επιβεβαιώσει γιατί είναι κατάλληλος αυτός ο ασθενής, ποιο είναι το καθηκοντολόγιο που θα μπορεί να αναλάβει. Πάμε να δούμε τι μας φοβίζει σαχαροδιαβητικούς ασθενείς, και κυρίως σαχαροδιαβητικούς του τύπου 1 που ανέφερα νωρίτερα, είναι τα επεισόδια υπογλυκαιμίας. Υπογλυκαιμία γιατί μας φοβίζει? Γιατί προκαλεί παροδική και γνωστική δυσλειτουργία. Αυτό, όπως καταλαβαίνουμε, σε καθήκοντα όπως η οδήγηση, οι χειρισμοί μηχανημάτων και άλλα σημαντικά καθήκοντα είναι επικίνδυνοι. Είναι σημαντικό να εντοπίζουμε τους ασθενείς οι οποίοι είναι επιρρεπείς σε επεισόδια υπογλυκαιμίας, και ειδικά όσοι δεν έχουν επίγνωση να αναγνωρίζουν τα πρόδρομα συμπτώματα που δίνει αυτή. Σε κάθε περίπτωση, σε κάθε επεισόδιο υπογλυκαιμίας, είναι σημαντικό να παραμένει ο ασθενής για τουλάχιστον 45 λεπτά εκτός της εργασίας του πριν επανέλθει στα καθήκοντά του. Σε κάθε χώρο εργασίας, και ειδικά όπου παρευρίσκονται πολλοί εργαζόμενοι, πρέπει να βρίσκεται ένα κίτ υπογλυκαιμίας. Αυτό θα πρέπει να περιλαμβάνει γλυκαγόνη για ενέσιμη μορφή και υδατάνθρακες ταχείας δράσης, που αυτά είναι γλυκά δεστρώσεις, καραμέλες και τζέλ γλυκόζης, τα οποία τα παρέχουμε δια του στόματος. Είναι επίσης σημαντικό σε χώρους όπου βρίσκονται σαχαροδιαβητικοί ασθενείς να υπάρχει, όπως ήδη γνωρίζουμε, ομάδα βοήθειας που μπορεί να παρέχει τις πρώτες βοήθειες, ή κάποιος συνάδελφος που βρίσκεται στο χώρο να γνωρίζει πώς θα πρέπει να αντιδράσει ένα σημαντικό επεισόδιο υπογλυκαιμίας. Αυτά τα συμπτώματα, τα πρόδρομα που δίνει μια υπογλυκαιμία αφορούν το αυτόνομο νευρικό σύστημα, που είναι φίδρωση, αίσθημα απαλμών και τρόμος, νευρογλυκοπενικά συμπτώματα που αφορούν σύγχυση, πνηλία, δυσκολία συμπεριφορά, δυσκολία στην ομιλία, δυσκολία στο συντονισμό, σπασμούς, έως και σε κόμμα μπορεί να επέλθει αυτός ο ασθενής, και άλλα γενικά συμπτώματα που αφορούν δυσφορία, πονοκέφαλο, πείνα, ναυτία και προβλήματα στην όρασή του. Είναι σημαντικό οι ασθενείς να είναι εκπαιδευμένοι να αναγνωρίζουν τα πρόδρομα συμπτώματα, αυτά που ανέφερα μόλις πριν. Συνήθως είναι χρόνιοι ασθενείς. Ό,τι αφορά τους σαχαροδιαβητικούς τύπου 1, νοσούν από νεαρή ηλικία, είναι συνηθισμένοι σε ήπιες μορφές επεισοδίων τέτοιων, αλλά είναι σημαντικό λοιπόν να τα αναγνωρίζουν και να τα αντιμετωπίζουν. Πολλοί από αυτούς, σε όλους μας, θα έχει τύχει να μας πούν ότι
σε κάθε επεισόδιο αρχόμενο υπογλυκαιμίας είναι η γνώση του, του έχει ξανασυμβεί και βάζει είτε κάτω από τη γλώσσα στις παριές λίγο μέλι, είτε καταναλώνει κάτι με απλά σάχαρα για να ανέβει λίγο το ζάχαρο στο πλάσμα. Τα σοβαρά συμβάντα είναι αυτά που μας φοβίζουν. Ευτυχώς όμως αποτελούν μονάχα το 5% των επεισοδίων αυτών. Ο μεγαλύτερος αριθμός των υπογλυκαιμικών επεισοδίων είναι ήπιας μορφής, αυτοαναγνωρίσιμα και αυτοδιαχειρίσιμα. Πάμε να δούμε λίγο πώς αντιμετωπίζεται όμως ένα τέτοιο επεισόδιο και πώς μπορούμε να δράσουμε σε μια τέτοια περίπτωση. Είναι εντελώς διαφορετική αντιμετώπιση στην περίπτωση που ο ασθενής διατηρεί τις αισθήσεις του και έχει την ικανότητα να καταπιεί και εντελώς διαφορετική στην περίπτωση που είναι ένα βαρύ επεισόδιο και είναι ανέστος. Όταν λοιπόν μπορεί να καταπιεί, του χορηγούμε 10 με 20 γραμμάρια απλού υδατάνθρακα ταχείας δράσης. Αυτό γίνεται ανά 15 λεπτά, είτε κάποιο σωληνάριο τζέλ γλυκόζη το οποίο έχουμε στο kit πρώτων βοηθειών. Εάν δεν έχουμε κάτι από το στόμα να δώσουμε σε απλό υδατάνθρακα, τότε 1 μιλιγκράμμα γλυκαγόνης ενδομυϊκά ή υποδορίως για μία φορά είναι αυτό το οποίο πρέπει να χορηγήσουμε. Μετά το πέρας της οξείας φάσης και εφόσον έχει συνέλθει, είναι σε καλή κατάσταση, παρέχουμε σύνθετους υδατάνθρακες όπως μία φέτα ψωμί με ένα τόστ, λίγο γάλα ή ένα-δύο μπισκότα. Είναι σημαντικό, εφόσον έχει αναρρώσει, να παρακολουθήσουμε τα επίπεδα της γλυκόσης στο αίμα του για τις επόμενες 2 ώρες και να του επιστήσουμε την προσοχή για τις επόμενες 24 με 48 ώρες, αν είναι δυνατόν, ότι πρέπει λοιπόν να ελέγχει το τριχοειδικό επίπεδο της γλυκόσης. Πάμε να δούμε πώς αντιμετωπίζουμε όμως κάποιον ο οποίος δεν έχει αισθήσει. Οπωσδήποτε τον τοποθετούμε σε θέση ασφαλείας και αμέσως ενδομυϊκά είτε υποδόρια πρέπει να χορηγήσουμε 1 μιλιγκράμμ γλυκαγόνης. Πρόσφατα από το 2020 η FDA στην Αμερική ενέκρινε και μία νέα μορφή γλυκαγόνης σε μορφή σκόνης η οποία έχει απορρόφηση από τη μύτη και μπορεί να γίνεται χρήση σε αυτήν. Σε καμία περίπτωση δεν προσπαθούμε να δώσουμε σάκχαρα απλά από το στόμα και καλό είναι να καλέσουμε ένα ασθενοφόρο. Μετά το πέρας λοιπόν της οξείας φάσης, σε ένα βαρύ τέτοιο επεισόδιο και εφόσον έχει ανακτήσει τις αισθήσεις του, περνάμε στα προηγούμενα βήματα που αναφέραμε, δηλαδή τη μέτρηση των επιπέδων του ζαχάρου, αρχικά τακτικά για τις πρώτες 2 ώρες και μετά όμως είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τι συμβαίνει και τις επόμενες 24 με 48 ώρες. Πάμε να δούμε λίγο κάποιες μελέτες που αφορούν τα επεισόδια υπογλυκαιμίας και τον χώρο εργασίας. Μία από αυτές είναι του Journal Clinical Endocrinology and Metabolism του 2000, όπου σύμφωνα με αυτή τη μελέτη γνωρίζουμε ότι οι σύνθετες εργασίες προς διεκπαιρέωση είναι πιο ευαίσθητες στην υπογλυκαιμία σε σύγκριση με τις απλές εργασίες. Στο ίδιο μήκος κύματος κυμαίνεται και μία άλλη μελέτη, σύμφωνα με την οποία ένας εργαζόμενος μπορεί να είναι σε θέση να εκτελέσει μια απλή εργασία με χαμηλά επίπεδα ζαχάρου στο αίμα, αλλά θα ταλαιπωρηθεί ιδιαίτερα σε μία σύνθετη. Η υπογλυκαιμία μπορεί να μειώσει την ταχύτητα ολοκλήρωσης της εργασίας του, αν και το τελικό αποτέλεσμα το πιθανότερο είναι να παραμείνει το ίδιο. Οπότε και με τις 2 μελέτες αυτές που παρουσιάζω, αλλά και με άλλες, γνωρίζουμε ότι είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε το καθηκοντολόγιο του ασθενούς, του σαχαροδιαβητικού, ο οποίος κάνει επεισόδια υπογλυκαιμίας και είναι πολύ σημαντικό η πολυπλοκότητα της εργασίας και η ταχύτητα της εργασίας να μην αφορά τέτοιους ασθενείς. Γιατί βλέπουμε ότι δεν ανταποκρίνονται το ίδιο καλά με το υπόλοιπο πληθυσμό σε αυτές τις καταστάσεις. Πάμε να δούμε λίγο πώς επιδράει ο χώρος εργασίας στον σαχαροδιαβητικό ασθενής, πότε επιβαρύνεται η υγεία του. Σημαντικό είναι να γνωρίζουμε ότι η κατανάλωση ενέργειας είναι σημαντική. Εξίσου σημαντικό είναι και η υπερβολική σωματική καταπώνηση αλλά και η καθιστική ζωή επιβαρύνουν τους σαχαροδιαβητικούς ασθενείς. Η οργάνωση της εργασίας όπως η εναλλαγή στις βάρδιες, κυρίως η νυχτερινή εργασία και το εργασιακό στρες επίσης είναι επιβαρυντική για την ασθένεια αυτών των ατόμων.
οι φυσικοί παράγοντες, δηλαδή οι μεταβολές, οι ακραίες θερμοκρασίες, είτε ψύχους είτε έντονο καύσωνα, είναι επικίνδυνες και επιβαρύνουν τους ίδιους, οι αλλαγές ατμοσφαιρικής πίεσης και ο έντονος θόρυβος. Επίσης, σημαντικοί είναι και οι χημικοί παράγοντες, οι οποίοι είναι επιβλαβείς, κάποια μέταλλα, όπως ο μόλυβδος, ο υδράργυρος, το βισμούθιο, αρσένιο, μαγκάνιο, σελήνιο, θάλιο, κοβάλτιο και άλλοι, αρκετοί διαλύτες, τα παράγωγα βενζολίου, μονοξίδιο του άνθρακα, αρωματικοί υδρογονάνθρακες. Σε μία μελέτη που έγινε στην Ιταλία από την αντίστοιχη πανιταλική εταιρεία ιατρών εργασίας και τη διαβητολογική εταιρεία το 2004, μας ανέφεραν ότι κάποιες εργασίες είναι επικίνδυνες να τις αναλαμβάνουν αυτοί οι ασθενείς. Ποιες είναι αυτές και επιβαρύνονται κιόλας? Αυτές είναι οι εργασίες με εναλλασσόμενες βάρδιες, κυρίως σε νυχτερινές ώρες, οι εργασίες σε ύψος, η επαγγελματική οδήγηση, όσα καθήκοντα φέρουν όπλα, οι εργασίες με αυξημένη κατανάλωση ενέργεια και τα ακραία ατμοσφαιρικά φαινόμενα. Η νυχτερινή εργασία γνωρίζουμε ότι επιβαρύνει αυτούς τους ασθενείς, ειδικά του τύπου 1, κυρίως μάλλον όσους είναι ινσουλινοθεραπευόμενοι, και τους σαχαροδιαβητικούς τύπου 1 έχουν μια δυσκολία στη ρύθμιση της αγωγής του, και βλέπουμε ότι σε σχέση με αυτούς που δεν εργάζονται σε βάρδιες, η γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη είναι πιο υψηλή. Και οι επιπλοκές και οι πολλαπλές θεραπείες είναι περιπτώσεις που καλό θα είναι αυτοί οι εργαζόμενοι να απέχουν από εναλλασσόμενα ωράρια και νυχτερινή εργασία. Οι εργαζόμενοι σε ύψος, κάθε εργασία σε ύψος που αφορά κατά βάση τα 2 μέτρα, γιατί μπορεί να επιφέρει κίνδυνο πτώσης, να πέσουν αντικείμενα σε περίπτωση που δεν έχει καλή αντίληψη ο εργαζόμενος και έχει ένα ήπιο επεισόδιο υπογλυκαιμίας, και άλλοι λόγοι μας αποτρέπουν σε αυτούς που κάνουν συχνά επεισόδια υπογλυκαιμίας, να μας αποτρέπει στο να τους βεβαιώσουμε ότι είναι κατάλληλη για εργασία. Και βεβαίως η σωματική καταπώνηση είναι επιβλαβής για αυτούς, και αυτό συμβαίνει σε περίπτωση συχνής αναρρίχησης. Η οδήγηση επίσης είναι κάτι που μας προβληματίζει σε οποιαδήποτε μορφή οδήγησης, γιατί σε περίπτωση που έχουμε επαναλαμβανόμενες υπογλυκαιμίες, οπτική ανεπάρκεια και καρδιακή ανεπάρκεια, αυτά τα άτομα είναι επικίνδυνο να οδηγούν. Όταν έχουμε αυξημένες ανάγκες θερμιδικής κατανάλωσης, επίσης η σαχαροδιαβητική, πρέπει να υπάρχει μία παραπάνω προσοχή, ιδίως για τους τύπου 1 που έχουν μία δυσκολία στην επίτευξη του γλυκαιμικού στόχου, ειδικά αν ασκούν έντονη άσκηση αμέσως μετά τη λήψη ινσουλίνης, έχουμε κίνδυνο για να εμφανιστεί κάποιο επεισόδιο υπογλυκαιμίας. Και η σαχαροδιαβητική τύπου 2, με αντίσταση στην ινσουλίνη, κυρίως η παχύσαρκη και με επιπλοκές νόσου, πιθανόν να εμφανίσουν πιο εύκολα κάποιο καρδιαγγειακό κίνδυνο, το οποίο μπορεί να επιφέρει βέβαια και η έντονη άσκηση, αλλά και επειδή κυρίως ήδη είναι επιρρεπή σε κάτι τέτοιο. Οπότε, κάθε περιστατικό πρέπει ο γιατρός εργασίας να το εξειδικεύει και να ασχολείται με κάθε περίπτωση διαφορετικά. Πάμε πολύ σύντομα να δούμε τα ΜΕΤ. Τα ΜΕΤ είναι η θερμιδική κατανάλωση ίση με 1 χιλιογραμμάριο ανά κιλό ανά ώρα, δηλαδή πόση ενέργεια καταναλώνει οποιοδήποτε άνθρωπος σε ανάπαυση, αυτό είναι το 1 ΜΕΤ. Ένας εργαζόμενος υπάλληλος γραφείου καταναλώνει μόλις 1,2 ΜΕΤ, αλλά έντονες χειρονακτικές εργασίες όπως αγροτικές εργασίες, οικοδομικές εργασίες, οι πυροσβέστες και άλλες εργασίες που απαιτούν έντονη σωματική κόπωση και αυξημένη κατανάλωση ΜΕΤ, οτιδήποτε αφορά άνω των 6 ΜΕΤ, αυτές λοιπόν επιδεινώνουν τον σαχαροδιαβήτη. Σε ακραίες θερμοκρασίες, το έντονο ψύχο, ειδικά οι ινσουλινοθεραπευόμενοι ασθενείς, πρέπει να αποφεύγονται αυτές οι εργασίες. Για κάποιους λόγους, όπως επειδή ήδη από μόνη της μια ακραία θερμοκρασία πολύ έντονου ψύχους είναι παράγοντας καρδιακού κινδύνου, ο σαχαροδιαβητικός επίσης είναι μια πιθανή επιπλοκή που μπορεί να εμφανιστεί. Η αγκιοσυστολή στο ψύχος δεν είναι αυτή που θέλουμε, λόγω του ότι
προκαλούνται διαβητικές νευροπάθειες στους ασθενείς αυτούς και η τριχοειδική μέτρηση των επιπέδων του σαχάρου στο πλάσμα είναι λιγότερο ακριβής και υπάρχει δυσκολία βεβαίως στη μέτρηση αυτού. Τα ίδια πάνω κάτω ισχύουν και στις ακραίες υψηλές θερμοκρασίες, ιδίως όταν ο εργαζόμενος ασκεί έντονη σωματική δραστηριότητα. Επίσης, σε αυτή την περίπτωση, η ισορροπία των ηλεκτρολιτών δεν είναι αυτή που θα θέλαμε και υπάρχει και μείωση της ενδοθυλιακής ροής, οπότε μειωμένη εσωτερική διάχυση της θερμότητας. Σύμφωνα με την Αμερικανική Διαβητολογική Εταιρεία το 2011 σε ένα paper σημαντικό, μας ανέφεραν ότι ένα άτομο με διαβήτη είτε υποβάλλεται με σε αγωγή με ινσουλίνη είτε όχι, είναι κατάλληλο να ασκεί οποιαδήποτε εργασία αρκεί να έχει τα προσόντα. Βεβαίως σε αυτό το paper αναδεικνύεται το ότι η παρουσία πιθανών επιπλοκών απαιτεί σοβαρή διερεύνηση τόσο της κατάστασης υγείας του εργαζομένου όσο και των εργασιακών καθηκόντων που το έχουν ανατεθεί και δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι μία πιθανή υπογλυκαιμία υπό την αγωγή με ινσουλίνη μπορεί να είναι μία πολύ σημαντική επιπλοκή σε ορισμένες εργασίες και σίγουρα θα πρέπει να λαμβάνεται σοβαρά υπόψη από τον γιατρό εργασίας. Σε άλλη πάλι έρευνα σε εργαζομένους στην Ιταλία, είδαμε ότι το 56% εξ αυτών ήταν χωρίς επιπλοκές, κανείς δεν χρειάστηκε από αυτούς λοιπόν να αλλάξει η εργασία, το 44% εμφάνισαν κάποιες επιπλοκές και το 96% όμως και εξ αυτών συνέχισε κανονικά να εργάζεται, μόλις το 3% άλλαξε θέση εργασίας εντός ίδιας εταιρείας και μονάχα το 1% χρειάστηκε να αλλάξει η εργασία. Σε αυτή την έρευνα επίσης είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι το 30% των σαχαροδιαβητικών προτίμησαν αρχικά να μην αποκαλύψουν ότι πάσχουν από σαχαροδιαβήτη και εκεί είναι λοιπόν σημαντικό ο ιατρός εργασίας να καταφέρει να έχει ένα λεπτομερές ιατρικό ιστορικό και να μπορέσει να εξετάσει τον ασθενή και να έχει τα δεδομένα που θέλει. Πάμε να δούμε ο ιατρός εργασίας ότι να θυμίσω ότι βεβαίως Μάνο, συγγνώμη δεν ξέρω αν με ακούς. Ναι. Ο Θάνος Νταβέλος είμαι. Ναι. Αν μπορούμε λιγάκι να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά. Σε ένα λεπτό έχουμε τελειώσει, Θάνο. Πάρα πολύ ωραία. Ναι. Επίσης να ενημερώσω ότι η κυρία Κορολόγου μετά δεν θα είναι μαζί μας, οπότε θα ολοκληρώσεις εσύ και θα ολοκληρωθεί και αυτή η συνεδρία. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Λοιπόν, ο ιατρός εργασίας βεβαίως όπως σε κάθε περίπτωση είναι πρέπει να είναι σε συνέργεια με τον εργοδότη. Πρέπει να γίνονται ενημερωτικές εργασίες στο χώρο εργασίας, να μοιράζονται φυλάδια, εκπαιδεύσεις, ηλεκτρονικές υπενθυμίσεις στους εργαζομένους, να λαμβάνεται το λεπτομερές ιατρικό ιστορικό και σε ορισμένα είδη εργασίας που έχουν αυξημένο κίνδυνο να γίνεται υποχρεωτικό screening και συχνή επίβλεψη υγείας. Οι προβληματισμοί λοιπόν αφορούν διάφορα είδη εργασίας που επιεγκυμονούν κινδύνους. Εκεί όμως υπάρχει απάντηση της συνεργασίας του γιατρού εργασίας με τον θεράποντα ιατρό, ενδοκρινολόγο ή διαβητολόγο, όπου ο διαβητολόγος πρέπει να πιστοποιεί την καλή μεταβολική ρύθμιση, τη συμμόρφωση του ασθενούς με την θεραπεία του και την απουσία μεγάλων υπογλυκαιμικών επεισοδίων. Τότε λοιπόν ο γιατρός εργασίας μπορεί να έχει μια καλύτερη εικόνα και να μπορέσει να αναθέσει τα καθήκοντα σε αυτούς τους εργαζόμενους. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν θα ήθελα να προσθέσω κάτι άλλο. Να θυμίσω μόνο ότι 14 Νοεμβρίου στην επόμενη εβδομάδα είναι Παγκόσμια ημέρα διαβήτη. Οπότε είναι σημαντικό να συνεργαζόμαστε όλοι με αυτούς τους ασθενείς ώστε να μπορούν να εντάσσονται στο εργασιακό περιβάλλον με τον καλύτερο τρόπο. Ευχαριστώ πάρα πολύ.